λέει και τα μαύρα. Το λέει στο νυχτερινό ύπνο με βάση τις έρευνες. Ουφ, τελειώσαμε. Τώρα θα σας δείξουμε την ταινία που ετοιμάσαμε για το project. Ελπίζω να σας αρέσει. Το 1903 η Μαντάμ Κιουρί κέρδισε το πρώτο βραβείο Νόμπελ για την πρωτοποριακή της έρευνα για τα φαινόμενα της ακτινοβολίας. Θεωρούσε την ακτινοβολία αυλαβή για τους ανθρώπους. Σήμερα όμως γνωρίζουμε ότι ο θάνατός της από μια σπάνια αρρώστια του αίματος σχετιζόταν άμεσα με την έκθεσή της στην ακτινοβολία. Ο μόλιβδος είναι ένα χημικό στοιχείο που χρησιμοποιούσαν οι βιομηχανίες για την παρασκευή χρωμάτων των οικοδομών και άλλων οικιακών ειδών, μέχρι που οι επιστήμονες ανακάλυψαν τις μοιραίες συνέπειες της δηλητηρίασης από μόλιβδο. Μέχρι τη δεκαετία του 80, οι κυβερνήσεις δίσταζαν να εναντιωθούν στις ισχυρές καπνοβιομηχανίες, αν και εκατομμύρια ανθρώπων είχαν πεθάνει από ασθένειες που σχετίζονταν με το κάπνισμα. Δυστυχώς, οι μηχανισμοί προστασίας των πληθυσμών από παρόμοιους κινδύνους λειτουργούσαν με αργά αντανακλαστικά. Τις περισσότερες φορές η πολιτεία λάμβανε μέτρα όταν είχαν ήδη τα πρώτα θύματα. Τελευταία, οι παρεμβάσεις φορέων γίνονται όλο και πιο γρήγορες και ουσιαστικές.
Και παρά το γεγονός ότι έχουμε πράγματι μειώσει το κάπνισμα, έχουμε κάνει ρυθμίσεις για τα γεωργικά εντομοκτώνα, έχουμε μειώσει τα είδη των χημικών που χρησιμοποιούνται στις τροφές και σε οικιακά είδη, έχουμε μειώσει επικίνδυνες τοξίνες που μολύνουν τον αέρα. Ωστόσο, πολλές ασθένειες αυξάνονται. Και μερικές από αυτές είναι η ασθένεια του Πάρκινσον, του Αλτσχάιμερ και μερικών μορφών καρκίνου. Ο λόγος. Πολλοί επιστήμονες πιστεύουν ότι δεχόμαστε επίθεση από μία άλλη μορφή μόλυνσης, την οποία ίσως έχουμε υποτιμήσει. Μία μόλυνση αόρατη, άοσμη, σιωπηλή και πολλές φορές θανατηφόρα. Αυτή η μορφή μόλυνσης βρίσκεται παντού και δεν μπορείς να την αποφύγεις. Πρόκειται για την ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία, που προέρχεται από τις περισσότερες ηλεκτρικές συσκευές και τις γραμμές μεταφοράς ενέργειας υψηλής τάσης που μας περιβάλλουν. Μερικοί περιβαλλοντολόγοι ονομάζουν αυτόν τον πολλαπλασιασμό των ηλεκτρομαγνητικών συχνοτήτων ηλεκτρομόλυνση και η επιστημονική οικογένεια προειδοποιεί ότι τα επίπεδα στα οποία οι άνθρωποι εκτίθενται καθημερινά, χωρίς καν να τα ξέρουν, είναι ενδεχομένως πολύ επικίνδυνα. Το γεγονός είναι πως όλοι μας είμαστε εκτεθειμένοι σε ηλεκτρομαγνητικές συχνότητες, ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία και μικροκύματα σε βαθμό εκατοντάδες φορές μεγαλύτερο από αυτόν που ήσαν εκτεθειμένοι οι παππούδες μας. Και τώρα μια πηγή ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας έχει γίνει μέρος της καθημερινότητάς μας. Κάτι πολύ τακτικό και προσωπικό, το κινητό. Το 1993 έγινε η πρώτη μήνυση εναντίον της βιομηχανίας κινητής τηλεφωνίας από έναν άντρα που ισχυρίστηκε ότι ο εγκεφαλικός όγκος της γυναίκας του προκλήθηκε από τη χρήση του κινητού τηλεφώνου. Το σχήμα του όγκου αντιστοιχούσε ακριβώς τη θέση της κεραίας του κινητού. Η δημοσιότητα που ακολούθησε αποτέλεσε το έναυσμα ώστε η βιομηχανία κινητής τηλεφωνίας να χρηματοδοτήσει μια μελέτη 25 εκατομμύριων δολαρίων προκειμένου να αποδειχθεί πως τα κινητά είναι ασφαλή. Προσέλαβε για να κάνει την έρευνα τον George Carlo, έναν ιδιαίτερα σεβαστό επιστήμονα της δημόσιας υγείας. Η μελέτη του ήταν ενδελεχής και το πόρισμα απόλυτο. Απέδειξε το αντίθετο από αυτό που οι εταιρείες κινητής τηλεφωνίας επιθυμούσαν. Ο Κάρλο βρήκε μια ισχυρή σχέση μεταξύ της χρήσης κινητού και της εμφάνισης εγκεφαλικών όγκων, νευρολογικών διαταραχών και γεννητικών βλαβών. Οι επιστημονικές αποδείξεις συσσωρεύονται καθημερινά. Ο καρκίνος έχει ανέβει 25% από τότε που τα κινητά έγιναν δημοφιλή. Κάθε χρόνο 183.000 περισσότεροι άνθρωποι προσβάλλονται μόνο στην Αμερική, και αυτό μπορεί να είναι μόνο η αρχή. Όπως με το κάπνισμα και τη δηλητηρίαση από μόλιβδο, οι βλαβερές ενέργειες της ηλεκτρομόλυνσης λειτουργούν συσσωρευτικά και μπορεί να χρειαστούν χρόνια, ακόμα και δεκαετίες, για να εκδηλωθούν. Κάθε έκθεση στην ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία μπορεί να επιδράσει αρνητικά την υγεία όλων μας. Αρκετοί νευροχειρουργοί, μάλιστα, πιστεύουν ότι η ακτινοβολία από τα κινητά τηλέφωνα και άλλες κινητές συσκευές σχετίζονται άμεσα με την αύξηση κατά 21% των εγκεφαλικών όγκων στα παιδιά. Τα παιδιά και οι έφηβοι αντιμετωπίζουν το μέγιστο κίνδυνο βλάβης λόγω της ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας, γιατί τα κρανία τους είναι λεπτότερα, έχουν περισσότερο εγκεφαλικό υγρό και τα σώματά τους δεν είναι πλήρως αναπτυγμένα. Η χρήση του hands-free μειώνει τον κίνδυνο της έκθεσης στη θανατηφόρα ακτινοβολία. Σύμφωνα με έρευνα που έγινε μετά από πρωτοβουλία των υπηρεσιών δημόσιας υγείας στη Μεγάλη Βρετανία, τα συμβατικά hands-free μπορεί στην πραγματικότητα να αυξάνουν την ισχύ του ηλεκτρικού πεδίου μέσα στο κεφάλι του χρήστη κατά 550%. Φαίνεται ότι η συσκευή λειτουργεί σαν κεραία, έλκοντας, συγκεντρώνοντας και κατευθύνοντας την ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία από το κινητό του, αλλά και αυτή από όλες τις πηγές ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας και μικροκυμάτων που υπάρχουν στο γύρο χώρο. Πόσο χρησιμοποιεί το κάθε παιδί το κινητό καθημερινά και πόσο θα επηρεάσει την υγεία του ο συνεχής βομβαρδισμός από ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία σε 5, σε 10, σε 20 ή σε περισσότερα χρόνια? Σε μια πρόσφατη μελέτη, νευροχειρούργοι από το Πανεπιστήμιο Λαν της Σουηδίας απέδειξαν οριστικά τη σύνδεση μεταξύ της ακτινοβολίας που εκπέμπεται από το κινητό και της εγκεφαλικής βλάβης. Οι ερευνητές προσάρμοσαν κινητά τηλέφωνα στα κλουβιά ποντικών και τα εξέθεσαν περιοδικά σε ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία για 2 μονάχα ώρες, σε απομίμηση της τυπικής χρήσης του κινητού από τους ανθρώπους. 50 μέρες μετά από αυτή τη μία και μοναδική 2ωρη έκθεσή τους σε αυτά, τα εγκεφαλικά κύτταρα έδειξαν σημαντική βλάβη στα αιμοφόρα αγκία
καθώς και περιοχές κατεστραμμένων νευρικών κυττάρων. Οι ερευνητές συμπέραναν πως οι ανθρώπινοι εγκέφαλοι επηρεάζονται με παρόμοιο τρόπο. Η βλάβη θα μπορούσε να δημιουργήσει σημαντικά προβλήματα στην νοητική λειτουργία μας. Το 2004, επιφανείς επιστήμονες στη Σουηδία απέδειξαν μια σαφή σύνδεση μεταξύ της χρήσης του κινητού και καλοηθών όγκων σε ανθρώπινους εγκεφάλους, όγκων που βρίσκονται ακριβώς στο σημείο όπου οι ασθενείς κρατούσαν το κινητό. Αλλά τα κινητά δεν είναι ο μόνος ένοχος. Οι ανησυχίες των επιστημόνων αυξάνονται σταθερά σε σχέση με τους πιθανούς κινδύνους της έκθεσης σε χαμηλά επίπεδα ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας από τους φούρνους μικροκυμάτων. Ας σκεφτούμε μονάχα ότι αρκεί 1 λεπτό περίπου για να βράσει ένα ποτήρι νερό σε ένα φούρνο μικροκυμάτων, όπως είναι ανησυχητικό αν σκεφτείς ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι 90% νερό. Μερικά εσωτερικά όργανα είναι ιδιαίτερα ευαίσθητα στα θερμικά αυτά αποτελέσματα των αόρτων μικροκυμάτων. Το στομάχι, τα έντερα και η κίστη είναι ιδιαίτερα ευαίσθητα σε θερμικές βλάβες από υψηλά επίπεδα ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας. Παρόμοια, οι όρχες είναι πολύ ευαίσθητες σε αλλαγές θερμοκρασίας. Η έκθεση σε υψηλά επίπεδα ακτινοβολίας μπορεί να μεταλλάξει ή να σκοτώσει τα σπερματοζωάρια, προκαλώντας προσωρινή στηρότητα. Σύμφωνα με μία μελέτη, άντρες που κρατούσαν τα κινητά στην τσέπη τους παρουσίασαν μείωση των σπερματοζωάριων κατά 35%. Και δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από αυτή την αόρατη απειλή. Η ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία δεν περιορίζεται στα κινητά και τους φούρνους μικροκυμάτων. Οι σταθεροί και φορητοί ηλεκτρονικοί υπολογιστές, τα σύρματα τηλέφωνα, η τηλεόραση, τα ψυγεία, τα πιστολάκια μαλλιών, οι καφετιέρες, ακόμα και τα αυτοκίνητα μας προσθέτουν στην καθημερινή ζωή συσσόρευση ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας που ίσως μας φέρνει κοντύτερα σε μια παγκόσμια κρίση υγείας. Οι επιστήμονες διερευνούν τη σύνδεση μεταξύ της ακτινοβολίας από τις ηλεκτρικές συσκευές που βάζουμε στα πόδια μας και της αύξησης της τάξης του 20% του καρκίνου των όρχεων μέσα στα τελευταία χρόνια. Μία άλλη αμερικάνικη μελέτη βρήκε σχέση μεταξύ υψηλής έκθεσης σε ακτινοβολίες στον εργασιακό χώρο και των νευροεκφυλιστικών παθήσεων όπως το Alzheimer, το Parkinson και τη σκλήρυνση κατά πλάκας. Ωστόσο, το πρόβλημα δεν είναι μόνο το θέμα αυτών των παθήσεων. Οι έρευνες δείχνουν ότι η παρατηνόμενη έκθεση σε αυτό το βομβαρδισμό ηλεκτρομόλυσης διαταράσσει τα φυσικά επίπεδα ενέργειας, προκαλώντας ανομαλία στην έγκριση αδρεναλίνης, η οποία με τη σειρά της αυξάνει το στρες. Αυτό το συνεχές στρες συμβάλλει στην ενεργειακή εξουθένωση, στην έλλειψη συγκέντρωσης, τη μείωση της εργασιακής απόδοσης και σε δυσκολίες στο νυχτερινό ύπνο με βάση τις έρευνες. Καταρχάς, πρέπει να γνωρίζετε πως η καλύτερη προφύλαξη είναι το να κρατάμε μία απόσταση ασφαλείας από κάθε ηλεκτρική συσκευή και να τη χρησιμοποιείτε μόνο όσο είναι απαραίτητο. Πιο αναλυτικά, προσέξτε στην επιλογή του τόπου διαμονής σας. Φροντίστε το σπίτι που μένετε να βρίσκεται σε απόσταση τουλάχιστον 200 μέτρων από πυλώνες της ΔΕΗ. Χρησιμοποιήστε όσο δυνατόν λιγότερο πιστολάκια μαλλιών. Φροντίστε να μην έχετε ανοιχτή τη συσκευή για περισσότερα από 10 λεπτά και να τηρείτε απόσταση ασφαλείας μεγαλύτερη των 10 εκατοστών. Ο φούρνος μικροκυμάτων δεν είναι απαραίτητος, αλλά αν το χρειάζεται, τοποθετήστε τον όσο ψηλότερα γίνεται και μακριά από παιδιά. Αντί για συχνή χρήση του ηλεκτρικού σας φούρνου, παραδείγματος χάρη για καφέ, προτιμήστε τον γκαζάκι που είναι και πιο οικονομικό. Αποφύγετε να βρείτε σπίτι κοντά σε ραδιοφωνικούς ή τηλεοπτικούς σταθμούς που εκπέμπουν ραδιοτηλεοπτικά σήματα και κυρίως κοντά σε αναμεταδότες. Ο χώρος που περνάτε πολλές ώρες και ξεκουράζεστε, παραδείγματος χάρη καναπές, φροντίστε να μην έχει κοντά του ηλεκτρικές συσκευές, καλώδια και μπρίζες. Πρέπει να γνωρίζετε πως ηλεκτρομαγνητικά πεδία εκπέμπονται από τα ηλεκτρικά καλώδια των συσκευών, ακόμη και όταν αυτές είναι κλειστές. Να μην βλέπετε πολλές ώρες τηλεόραση και να βρίσκεστε πάντα σε απόσταση τουλάχιστον 2 μέτρων μακριά από την οθόνη της. Προσπαθήστε να ελαχιστοποιήσετε την ηλεκτρομαγνητική μόλυνση, ειδικά κατά τη διάρκεια του ύπνου, όταν ο αδένας της επίβεσης είναι πιο ευάλωτος. Το ιδανικό είναι να μην έχετε μέσα στο υπνοδωμάτιό σας καμία ηλεκτρική και ηλεκτρονική συσκευή σε λειτουργία. Αποφύγετε τη χρήση του σύρματο τηλεφώνου μέσα στο σπίτι σας. Σε αντίθεση με το κινητό, που είναι και πιο ακριβό, πολλοί συνηθίζουν να μιλούν με τις ώρες από το σταθερό σύρματο τηλέφωνό τους και να περιφέρονται στο σπίτι τους κάνοντας διάφορες δουλειές. Τοποθετούμε τη βάση του σύρματο τηλεφώνου μακριά από την κρεβατοκάμαρα και οποιοδήποτε σημείο που περνάμε πολλές ώρες. Η ακτινοβολία του είναι πολύ διασδυτική και περνάει και τους τοίχους των διαμερισμάτων. Οπότε θα πρέπει να προσέξουμε να μην βρίσκεται κοντά σε μεσοτύχια με κρεβατοκάμαρα, καναπέ ή καρέκλα γραφείου.
Ο πομπός router του ίντερνετ εκπέμπει μεγάλη ακτινοβολία, γι' αυτό πρέπει να τοποθετούμε σε σημείο που δεν καθόμαστε πολλές ώρες. Καλύτερο είναι να χρησιμοποιούμε ενσύρματο. Τηρούμε απόσταση ασφαλείας 30 εκατοστών όταν μαγειρεύουμε. Αποφεύγουμε να καθόμαστε στην κουζίνα όσο δεν είναι απαραίτητο, όταν οι εστίες ή ο φούρνος βρίσκονται σε λειτουργία. Επικίνδυνες θεωρούνται οι τηλεοράσεις παλαιού τύπου. Από αυτές τηρούμε απόσταση ασφαλείας τουλάχιστον 2 μέτρων. Αγοράστε κινητό τηλέφωνο με χαμηλό δίκτυο ακτινοβολίας. Χρησιμοποιήστε την ανοιχτή ακρόαση για τις συνομιλίες σας. Προτιμήστε τα SMS. Αποκλείστε τα παιδιά από τη χρήση του κινητού. Κρατάτε το κινητό μακριά από το σώμα. Κακό ή χαμηλό σήμα, μην χρησιμοποιείτε το κινητό. Προσοχή στα hands-free και στα Bluetooth. Παν μέτρων άριστον, κάνει καλό στους μηνιαίους λογαριασμούς. Αποφύγετε να βρίσκετε το σπίτι σας κοντά σε πυλώνες ηλεκτρικού ρεύματος, σε κεραίες κινητής τηλεφωνίας, κεραίες τηλεοπτικών και ραδιοφωνικών σταθμών. Να θυμάστε, οι κεραίες κινητής τηλεφωνίας ακτινοβολούν συνέχεια. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, viu? Se eu te pego, viu? Quero vivar um sábado. A galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Quero ver a galera comigo, vai! Nossa! Ai! Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, viu, delícia? Nossa! Ai, se eu te pego. Προσοχή, Silver Alert.